Και αυτή τη στιγμή έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή την κυρία Έλληνα Κουντουρά, η οποία είναι βουλευτής της πρώτης εκλογικής περιφέρειας Αθήνας. Είναι η πρώτη, νομίζω, μεταγραφή στο κόμμα του κυρίου Καμένου. Κυρία Κουντουρά, καλημέρα. Καλημέρα σας, καλημέρα σε όλους όσους μας ακούν. Τι σας οδήγησε να μετακινηθείτε στο κόμμα του κυρίου Καμένου? Για ποιο λόγο έγινε αυτή? Κύριε Ρεβανέ, καταψήφισα το μνημόνιο και είπα ένα μεγάλο όχι, γιατί δεν διαπραγματεύομαι την εθνική μας ανεξαρτησία και πάνω απ' όλα την κατάλυση του κοινωνικού κράτους, τα μέτρα οικονομικής εξαθλίωσης, φτώχειας και πείνας του ελληνικού λαού. Για να μην πω και σε όλα τα υπόλοιπα, τον αφανισμό των ασφαλιστικών ταμείων, την τεράστια φοροεπιδρομή επί δικαίων και αδίκων και όλα τα εργασιακά, την κατάργηση μάλλον εργασιακών και ασφαλιστικών δικαιωμάτων. Η μείωση μισθών και συντάξεων, η πείνα, η εξαθλίωση έχει πλέον φέρει σε αγανάκτηση τον κόσμο. Στηρίζω το κίνημα Ανεξάρτητοι Έλληνες γιατί με εκφράζει απόλυτα η ιδρυτική διακήρυξη. Η ιδρυτική διακήρυξη, η οποία αυτό που λέει είναι ότι είμαστε πολλοί, είμαστε ανεξάρτητοι, είμαστε Έλληνες, γιατί αυτό το κίνημα και σήμερα ακόμα έγινε από τους πολίτες, με τους πολίτες, για τους πολίτες. Η Ελλάδα λοιπόν ανήκει στους Έλληνες και πρέπει να συνεχίσει να ανήκει στους Έλληνες, γιατί, συγγνώμη να ολοκληρώσω, το μνημόνιο αυτό που κάνει ουσιαστικά είναι ότι στερεί τη χώρα μας από τη διεθνή ασυλία και ανοίγει το δρόμο ακόμα και στην κατάσχεση της δημόσιας περιουσίας της πατρίδας μας από τους δανειστές μας. Με ένα χρέος, απεχθές και επαχθές, το οποίο εκ των υστέρων, μάλλον όλοι γνωρίζαμε ότι δεν ήταν βιώσιμο, αλλά εκ των υστέρων ακόμα και οι Ευρωπαίοι ηγέτες και σημαντικοί παράγοντες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως και το ΔΝΤ, η Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα, το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους, λένε ότι είναι υφεσιακό και δεν πιστεύουν ότι μπορεί να δώσει στην Ελλάδα τη λύση. Ξέρετε τι μου λέτε τώρα? Δηλαδή, καλοπροαίρετα κάποιος μπορεί να ρωτήσει και εσάς, τον κύριο Καμένο, αλλά και όσους συμμετέχουν σε αυτό το εγχείρημα. Όταν λέτε ότι είμαστε πολλοί, είμαστε ανεξάρτητοι, είμαστε Έλληνες, θα διαρωτηθεί κάποιος, μα πριν την ψήφιση του δεύτερου μνημονίου, την καταψήφιση από εσάς, ήσασταν στη Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία δεν ήταν ανεξάρτητη, δεν απαρτιζόταν από Έλληνες που αγαπάνε την πατρίδα τους? Τι ήθελαν, την υποδούλωση της χώρας στους ξένους πιστωτές και την χώριση εθνικών κυριαρχικών δικαιωμάτων? Δηλαδή, αδυνατό να το πιστέψω αυτό, ότι το υποστηρίζει μια βουλευτής η οποία μέχρι πριν από λίγο καιρό στήριζε τον Αντώνη Σαμαρά. Η Νέα Δημοκρατία στήριζε μέχρι την ημέρα εκείνη αυτά που στηρίζω εγώ σήμερα. Εγώ δεν άλλαξα, κύριε Ραβανέ. Εγώ δεν άλλαξα τις απόψεις μου, τις αρχές μου και τις αξίες μου. Η Νέα Δημοκρατία έλεγε όχι στο μνημόνιο για όλους αυτούς τους λόγους. Έλεγε ότι δεν διαπραγματευτήκαμε. Έλεγε ότι γίνανε λάθος πολιτικές. Έλεγε όλα αυτά που ζήσαμε οι Έλληνες τα 2 τελευταία χρόνια, που πουλήσαμε τόσο φθηνά την πατρίδα μας, χωρίς καμία διαπραγμάτευση από το πρώτο κιόλας μνημόνιο. Εγώ δεν άλλαξα απόψεις. Οι άλλοι αλλάξανε. Ναι, έχετε καταλήξει όμως για ποιο λόγο άλλαξε η ηγετική ομάδα της Νέας Δημοκρατίας άποψη? Εγώ να καταλήξω? Ναι, αν έχετε βγάλει. Όχι, δεν γνωρίζω. Έχετε κάποιο συμπέρασμα. Έχετε βγάλει κάποιο συμπέρασμα μετά από 2,5 εβδομάδες, 3. Εάν πιστήκανε ότι αυτό το απεχθές και επαχθές χρέος που μας έχουν επιβάλει η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Τρόικα, να το πω οι εταίροι μας, δεν έχει υφεσιακά μέτρα και μπορεί πραγματικά η Ελλάδα να βγει από αυτή την κατάσταση την απελπισίας και αν θέλετε εξαθλίωσης, τότε προφανώς όλοι οι υπόλοιποι, οι οποίοι λένε ότι αυτό δεν μπορεί να συμβεί εκ των υστέρων, δηλαδή δικαιωνόμαστε εκ των υστέρων, σας είπα πριν από το ΔΝΤ, από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα της Ελλάδος και από το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους, που λέει ότι δεν γίνεται. Δηλαδή, η πτώχευση τελικά έφυγε από το κάδο. Αυτό θα το απαντήσει. Σώσανε την Ελλάδα? Με όλα αυτά που έχουν γίνει έχουμε σωθεί? Το βασικό επιχείρημα όσων στήριξαν το δεύτερο μνημόνιο είναι ότι η χώρα κέρδισε και χρόνο, αλλά και έφυγε από πάνω της ένα βάρος 100 δισεκατομμυρίων περίπου χρέους. Δεν έγινε έτσι, γιατί πήρε και ένα χρέος 90 δισεκατομμυρίων, που σημαίνει ότι όλα αυτά γίνανε για 12 δις. Ξέρετε κάτι, κύριε Ραβανέ, εγώ δεν είμαι ούτε νομικός ούτε οικονομολόγος, αλλά πιστέψτε με, έχω διαβάσει πάρα πολύ. Και όταν είδα, το δεύτερο μνημόνιο το διαβάσατε? Βεβαίως. Και το πρώτο και το δεύτερο, και ψήφισα και πολύ συνειδητά και πήγα και στα κόκκινα μικρά γραμματάκια, τα οποία λέει ότι στερεί τη χώρα μας από τη διεθνή ασυλία της. Θέλω να πιστεύω ότι όλοι είμαστε Έλληνες και αγαπάνε την πατρίδα μας, και έτσι είναι.
Και αυτό δεν το διαπραγματευόμαστε. Αλλά στην πολιτική πρέπει να παίρνεις δύσκολες αποφάσεις όταν διακυβεύεται η εθνική ανεξαρτησία. Ξέρετε, δεν μπορώ να δειχτώ εύκολα. Δεν μπορώ να δειχτώ εύκολα ότι ένας πολιτικός αρχηγός, είτε λέγεται Παπανδρέου, είτε λέγεται Σαμαράς, είτε λέγεται Παπαρίγα, δεν αγαπάει την πατρίδα του και δεν είναι κάποιος Έλληνας περισσότερο από κάποιους άλλους. Αυτό ακριβώς είπα και εγώ. Αυτό ακριβώς είπα και εγώ. Λέω, είμαστε όλοι Έλληνες, όλοι αγαπάμε την πατρίδα μας. Απλά στην πολιτική πρέπει να πάρουμε πολιτικές αποφάσεις. Εγώ λοιπόν διαφώνησα πολιτικά, γιατί πιστεύω ότι ήταν μια κακή επιλογή. Και θα σας φέρω ένα απλό παράδειγμα. Που μειώσανε μισθούς και συντάξεις. Φτάσανε να μειώσουν τις συντάξεις έτσι τόσο απλά στους ανθρώπους οι οποίοι παίρνουν 200-300 ευρώ, γιατί από 200 και 300 ευρώ στις επικουρικές, για να κερδίσουν 95 εκατομμύρια. Όταν κάποιους μήνες πριν χαρίσανε δάνεια 95 εκατομμυρίων, παραδείγματος χάρη στο Μέγαρο Μουσικής. Θέλω να σας πω αυτό που λέτε τώρα, δεν έχετε στοιχεία για να το λέτε. Δεν το λέω εγώ. Εντάξει, είναι κάτι αυθαίρετο. Μπορεί κάποιος εύκολα, κυρία Κουντουρά, μπορεί κάποιος εύκολα να σας πει ότι αυτή τη στιγμή λαϊκίζεται. Όχι, δεν λαϊκίζω. Το διάβασα στις εφημερίδες. Συζητήθηκε από πάρα πολύ κόσμο. Μέσα στη Βουλή συζητήθηκε πολύ έντονα και είπανε ότι υπάρχουν τρόποι να μειωθεί το δημόσιο χρέος. Να χαρίσετε τους μισθούς σας μετά εσείς οι βουλευτές. Κάντε μια κίνηση. Κάντε μια κίνηση. Ξέρετε κάτι. Όλοι όσοι θα να χαρίσετε και εσείς τότε τους μισθούς σας. Τότε να μην πληρωνόμαστε, να χαρίσουμε όλοι. Το ξέρετε, εγώ δεν πληρώνω από το κράτος, εγώ πληρώνω από τον ιδιώτη. Από ιδιώτη πληρώνω. Παίρνονται σοβαρές αποφάσεις για να μπορούμε να βγάλουμε την Ελλάδα από την απελπισία και από την εξαθλίωση. Εσείς πιστεύετε. Αυτές λοιπόν οι διαπραγματεύσεις που η παράταξή μου υποστήριζε, εγώ τις υποστηρίζω ακόμα. Θεωρώ ότι το ΠΑΣΟΚ τα 2 τελευταία χρόνια δεν έκανε καμία διαπραγμάτευση. Παραδόθηκε ανεφόρον. Αυτό το υποστηρίζουν και πρωτοκλασσά τα στελέχη υπουργοί του ΠΑΣΟΚ. Άρα αυτό δεν είναι λαϊκισμός, όπως το ότι δεν μειώθηκε καθόλου το δημόσιο χρέος, είναι και αυτό γεγονός. Δεν είναι λαϊκισμός, όπως το ότι δεν διαπραγματευτήκαμε σε τίποτα και με τίποτα, ούτε αυτό είναι λαϊκισμός. Μέχρι πρότινος η παράταξη που υποστήριζα έλεγε αυτά τα πράγματα και έλεγε ότι θα κάνει άλλο μείγμα πολιτικής. Εγώ αυτό πιστεύω. Ναι, γιατί δεν μπορεί να γίνει αυτό την επόμενη μέρα. Γιατί βγαίνουν όλοι σήμερα που δικαιωνόμαστε και λένε ότι ναι, δεν θα μπορούσε η Ελλάδα να φύγει από το ευρώ, γιατί νομικά και θεσμικά με τη συνθήκη της Λοζάνης δεν θα μπορούσε. Κυρία Κουντουρά, και κάποιοι είπαν ότι θα ενεργοποιηθούν τα CDS προημερών και η χώρα θα έχει χρεοκοπήσει. Η χώρα έχει χρεοκοπήσει ήδη 10 φορές μέχρι τώρα, αν πιστεύαμε όσα λέγαν κάποιοι. Ακριβώς. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν να έχω και εγώ τη δική μου άποψη και πιστεύω ότι αν είχαμε διαπραγματευτεί θα μπορούσε η Ελλάδα σήμερα να βρίσκεται σε πολύ καλύτερες συνθήκες. Και ξέρετε κάτι, οι πολίτες, οι Έλληνες πολίτες, αυτοί οι οποίοι στηρίζουν τους ανεξάρτητους Έλληνες, αυτή η κίνηση έγινε, είναι πολύ σημαντικό για μένα. Από τους πολίτες, με τους πολίτες, για τους πολίτες. Αυτό θα το κρίνουν και οι πολίτες τώρα πώς θα πάει και πώς θα πάει στις κάλπες. Ελπίζω να πάνε όλα καλά. Και εσείς θα είστε στην πρώτη Αθηνών υποψήφια. Δεν σας άκουσα. Εσείς θα είστε στην πρώτη Αθηνών υποψήφια. Τώρα να σας πω κάτι, θεωρώ πως αυτό είναι δεδομένο, γιατί ο κόσμος μου είναι εκεί, οι ψηφοφόροι μου είναι εκεί, όλοι αυτοί οι άνθρωποι που μου έκαναν την τιμή να με στείλουν στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και να είμαι η φωνή τους είναι εκεί, θεωρώ ότι δεν θα μπορούσα να τους απογοητεύσω. Θα μπείτε στη Βουλή? Πιστεύω πως ναι. Ο κόσμος έχει πλέον ανάγκη μια προσπάθεια η οποία του δίνει, θα του ξαναδώσει το χαμογελό του πίσω και ίσως να δώσει πίσω το μέλλον στα παιδιά μας, στις επόμενες γενιές. Μετεκλογική συνεργασία με τη Νέα Δημοκρατία? Κοιτάξτε, τώρα δεν μπορώ να σας πω. Αυτά τα βλέπω και εγώ, τα ακούω στα κανάλια, στις συνεντεύξεις. Γενικά δεν θέλω να κάνω κανένα σχόλιο. Εγώ αυτό που εύχομαι είναι να δοθεί μια ευκαιρία σε όλους όσους πιστεύουν ότι πραγματικά μπορούν να κάνουν κάτι, να στηρίξουν αυτό που πιστεύουν ότι μπορεί η Ελλάδα να έχει όφελος και τίποτα άλλο. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Καλή τύχη. Να είστε καλά, ευχαριστώ.